στα φύλλα του πλάνου. Λοιπόν, έφτασε η ώρα της κλήρωσης για το καλάμι το Καλικούναν, για τη λαχιοφόρο. Θα την κάνει η Ζέφη, θα τραβήξει ένα λαχνό, θα ανακατέψω. Ανακάτεψε καλά, καλά. Ανακατέψω καλά. Με τώρα κάνω. Ωραία. Τραβά. Λαγουταρέλη Στέφανος 103. Τυχερά νούμερα. Μπράβο ρε Στέφανε! Μπράβο το αδελφάκι! Όχι, αυτά είναι παράγκα. Η κατοικία Για ένα νούμερο. Για ένα νούμερο. Σώσους διάλεξε. Όπα, περίμενε να πάει. Καλή μεριά. Ναι, το πιάσεις καλή μεριά. Μπράβο. Μπράβο. Καλά, σε καλά. και φύγει τώρα, δεν πάει. Πόσους κλήρους? Με 5. Πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εντάξει, πάρα πολύ καλά.